Πώς είσαι? Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Ναι, ξέρω, έχω να κάνω πολύ καιρό ένα βίντεο. Ναι. Υποθέτω ήρθε η ώρα να πάμε στο βίντεο. Από όσο βλέπετε σήμερα, για την μπαγκαρή, φτάσαμε όσα takedown μας είχαν πει να πάμε και πήραμε και τα 2 rewards. Πάμε να αρχίσουμε από τα star drops. Για να δούμε τι θα πάρουμε. Αυτά θα τα σκυπάρω γρήγορα γιατί ναι, είναι 42 και ναι. Δεν υπάρχουν και πολλές πιθανότητες να πάρουμε κάτι καλό, καταλαβαίνετε. Πάμε. Super Air. Πολλά Rare βλέπω. Epic. Εντάξει. Epic είναι, δεν είναι κάτι. Super Air. Epic πάλι. Καλό. Μπορούσε να ήταν Mythic. Μπορούσε να ήταν Mythic. Κι άλλο Epic. Φίλε, μόνο Epic βλέπω και Rare και Super Rare. Νομίζω σημαίνει κάτι κακό αυτό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, coins. Epic κι άλλο Epic. Rare. Rare. Super Rare. Mythic. Φίλε, ένα icon, τι να το κάνω αυτό. 100 credits. Okay. Rare. Φίλε, τι φάση με αυτά τα Rare. Όλη την ώρα Rare ακούω. Rare. Super Rare. Επιτέλους κάτι άλλο μπορώ να πω. Super Rare. Δεν ξέρω πόσα ακόμη έχουν μείνει. Ποτέ, ναι. Πάλι Rare. Ούτε ένα Legendary. Αυτό είναι κακό μπορώ να πω. Αλλά έχω κι άλλο Mythic. Πρώτος. Και δεν θα είναι μόνο αυτό το βίντεο. Θα έχουμε κι άλλα 2 accounts να ανοίξουμε τα κουτιά και τα τέτοια. Οπότε δεν θα είναι και τόσο μικρό. Epic. Super Rare. Rare. Οκ. Τα ίδια και τα ίδια προφανώς. Brawl σας. Legendary. Ρε φίλε, τι ήταν. Φέρε κάνα Mythic Brawler. Anyways. Epic. Rare. Πάλι. Για να λαγκάρει, υποθέτω αυτά ήταν. Ωραία, τώρα πάμε στο καλό το πράγμα. Στα 7 mega boxes. Λοιπόν, πρέπει να πετύχουμε 6 ή 5, κάτι τέτοιο. 3, κάτι θα δώσει πολύ. Ναι, έδωσε πολλά blinks. 4. Όπα. Πήραμε το Viking Bull. Παιδιά, μπορεί να μου το εξηγήσετε. Πώς γίνεται από 4 ή εκτός αν είδα λάθος. Κι άλλο. Λάμπι. Μπρο, 2 brawlers. Άντε, γεια. 3. Δεν πειράζει. Μας έχει καλοπληρώσει στα Mega Box η Supercell. Κάτσε. Νόμιζα. Ναι, καλά. Με έκανα νομίζω ότι ναι. Και δεν πήραμε κάτι. Νομίζω όλα αυτά τα δίνει επειδή τα έχω πάρει όλα. Μελοντή. Ρε φίλ, τι γίνεται σήμερα. Άντε, γεια. Ωραία, αυτό ήταν το πρώτο account. Πάμε στο δεύτερο account. Πάμε να αρχίσουμε από τα Star Drops. Βέβαια λαγκάρει πολύ αυτό το account. Δεν ξέρω, λαγκάρει απλά. Πάμε να ανοίξουμε τα 42 Star Drops.
Τώρα έχει πολύ λάγκα αυτό το πράγμα. Ωραία. Μπρο. Ωραία, πάμε. Μύθηκα το πρώτο. Τι είναι αυτό? Κατάλαβα. Πήραμε το Warrior Bow. Rare. Super Rare. 30. Θέλω πολύ βέβαια ακόμη για Amber, αλλά ναι. Legendary από τώρα για να... Τι είναι αυτό? Πήραμε... Ναι, πήραμε και μας έβγαλε Connection Lost. Όταν το game είναι απλά τόσο καλό. Οκ. Δεν τα χάσαμε όλα. Είμαστε κολόφαρτοι. Epic πάλι. Super Rare. Πάλι τα ίδια. Super Rare. Rare. Legendary πάλι. Τι account είναι αυτό, κολόφαρδο? Τι είναι αυτό? Μπρο, είναι Άντζελο αυτό. Δεν είχα Άντζελο, όντως. Τώρα μου κάει και ο εγκέφαλος, αλλά anyway. 2 legendary από αυτό το account. Να δούμε στο επόμενο τι θα γίνει. Που είναι και το μικρότερο, δεν έχω πολλά τρόπια. Ωραία, rare. Πολλά πράσινα γενικά, epic. Το emote του Hank που νομίζω είναι χαρούμενος. Ναι, σίγουρα δεν γελάει. Ναι. Rare. Γιατί χαίρομαι τόσο πολύ για epic, αναρωτιέμαι. Μάλλον επειδή βλέπω πολλά rare. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Ακόμη δεν μπορώ να πιστεύω πως αυτό το account έβγαλε 2 legendary. Αλλά πάμε να συνεχίσουμε. Γιατί έχουμε και... Epic πάλι. Rare. Super Rare. Rare. Τα ίδια. Έλα, βγάλε ένα μύθο. Λογικά τώρα σε λίγο τελειώνει και αυτά. Θα πάμε στο καλό. Μπρο, σταμάτα μου, στέλνεις. Rare. Super Rare, επιτέλους ρε φίλε, κάτι άλλο. Ωραία, τελειώσαμε τα τέτοια. Πάμε πάλι στο shop, δεν ξέρω γιατί με έβγαλε από το shop, αλλά... Τέλος πάντων, πάμε στα Mega Box τώρα. Που ελπίζω να βγάλουν και αυτά κάτι καλό. Οκ, πάμε. Ωραία. 8! Οκτώβριο! Τι 8? Α, ναι. Ξέρω. Oh my god. Sovereign Rico. Μπρο, από το SS Crazy να φανταστείς έχω όλα τα Sovereign. 4. Και άλλη... Κι άλλο. Δύο skins. Νόμιζα θα μου φέρει κάτι, ξέρω, σαν brawler. Δεν το πήρα. 6 μπρο, τι φάση. Μπρο, κι άλλο λάμπει. Viking Bull. Μπρο, πολλά skins σαν να παίρνω, αλλά είναι λίγο περίεργο. 4. Καλά, εντάξει. 3. Πολλά coins και... όχι πολλά coins, πολλά blinks. Λάθος μου. 4 πάλι. Ναι, οκ. Δεν πήρα και κάτι. 3. Γιατί ρε παιχνίδι. Δεν πειράζει.
μπορώ να πω είμαι πολύ ευχαριστημένος. Για άλλαγκα λίγο τώρα. Ναι, τελειώσαμε. Υποθέτω ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στο επόμενο account. Αυτό είναι το τρίτο και τελευταίο account για το σημερινό βίντεο. Βέβαια δεν είναι και τόσο καλό, αλλά πάμε να ανοίξουμε γιατί αυτό είναι μικρό και είμαι σίγουρος θα πάρουμε πολλά πράγματα. Ίσως αυτό βοηθήσει να το μεγαλώσει αυτό το account. Πάμε. Rare. Αρχίσουμε με ένα rare. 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 Epic. Ωραία. Πήραμε ένα. Τι ήταν αυτό. Ένα spray. Epic πάλι. Κι άλλο spray της Lola. Μισή legendary. Άντε γεια. Κάτσε. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Πήρα τον ελαττονίκο. Πολύ hype για κάτι που έτσι και έτσι είναι, αλλά πάμε να ανοίγουμε. Rare. Και φοβάμαι πως τα Mega Box θα πάρουμε πολλά pins και τέτοια. Γιατί δεν έχω ανοίξει κανένα Mega Box από αυτό το account. Δηλαδή από αυτό το account δεν έπαιζα στο event. Ξέρω εγώ. Ξέρω από το SS Crazy που ήμασταν πριν. Εκεί έπαιζα. Γι' αυτό έχω και τα 3 sovereign skin. Καταλαβαίνεις. Γι' αυτό ήταν πολύ καλό. Και πήραμε πολλούς brawlers, μπορώ να πω. Rare. Rare. Super Rare. Epic. 200 coins. Τα coins θα τα χρειαστώ πολύ. Κι άλλο epic. Θυμωμένος πόκο. Rare. Rare. Συνεχίζουν πολλά rare, μπορώ να πω. Rare. Πάλι. Μα την Παναγία φέρει έχει ένα super rare. Τι σου έκανα, Brawl Stars. Rare. Rare. Super rare επιτέλους, ρε φίλε. Κι άλλο super rare. Εντάξει, είπα. Ήθελα κάτι άλλο, αλλά όχι συνέχεια. Ρε φίλε, αυτή η Brawl Stars, ζητάς κάτι σου. Λέει, χάλασε λίγο τα λεφτά σου και θα το πάρεις. Αλλά μετά συνεχίζει να το παίρνεις. Δεν το σε κάνει, αλλά... Ναι, 10 credits, OMG. Τι να πω, epic. Τέλος, κάτι. Και άλλο θυμωμένο. Τι φάση μας βάζει, θυμωμένα σήμερα. Legendary! Πάμε λίγο. Τι είναι. Μπρο, όντως τώρα. Όχι, λέει ατυχία, γι' αυτό λίγο τα legendary δεν είναι και τόσο καλά σε μικρά account. Γιατί ξέρω εγώ, αν έχεις ένα μικρό account δεν θα έχεις πολλούς epic, rare και ναι. Ωραία, τελειώσαμε τα star drops, όπως μου πέταξα. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό, αλλά πάμε πάλι. Να ανοίξουμε και τα 7 mega box. Που δεν πιστεύω πως θα πάρουμε κάτι, αλλά... ποτέ δεν ξέρεις. 3000 blink, bro. Ένα pin. Και αυτό μου αρέσει το pin, μπορώ να πω. 6 εδώ έχει κάτι. Δεν έχει. Λάθος. Απλά θέλει να με νευριάζει το game. Αυτό το κάνω. 4. Τι θα δω πάλι. 4 πάλι. Κι άλλο πιν. Κι άλλο. Και 5. Δεν παρακαλώ. Ναι, έχει κάτι λάμπει. Το πατάω. Γιατί ρε παιχνίδι, γιατί μου το κάνεις αυτό? Δηλαδή, είπα κάτι κακό για σένα. Έλεος.
Τόσο γρήγορα τελείωσα. Οκ, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Από μένα, bye.